Φυλάει. Το παιδί δεν μπορεί να τη στείλει. Έχει εξοδέψει όλα με τα λουλουδάκια και τα... Γιατί δεν εξοδέψει όλα τα λουλουδάκια? Να βάλω κι άλλο, λέει. Μη βάζεις άλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Παντελή. Νομίζω ότι έχεις ξαναγράψει ακριβώς το ίδιο μήνυμα. Το κάνεις copy-paste. Μάκης, νομίζω ο ειδικός μας ο Μάκης είναι. Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Όχι. Ένα λεπτό. Τζένερα, πας παρακαλώ. Γεια σας. Παρακαλώ. Εξωτερική, ναι, υπάρχει. Για ολόκληρο μας. Ένα λεπτό, κοιτάξτε μου. Το κάλυμα για ολόκληρο το αμάξι είναι στα 80, το πάνω το τζάμι και το πάνω σημείο είναι στα 45. Ναι, στα 45. Ναι. Μόνο για το έξω όχι, δεν έχουμε. Μόνο μέσα. Είναι σαν την ομπρέλα που έχουμε. Αυτό και το απλό, όχι το απλό έχει τελειώσει. Ένα λεπτό λίγο περίμενε. Γιατί νομίζω πέραν. Έχω μόνο για το τζάμι. Είναι στα 4,30, ναι. Οι διαστάσεις είναι 100 επί 224. Το πιο μεγάλο δεν έχω. Αυτό. Για το κλασικό. Ναι. 4,30, ναι. Είναι μόνο για το τζάμι, ναι. Άσημη. Και να είστε καλά, ευχαριστούμε. Αυτό πότε μας το φέρανε, είναι πολύ ωραίο αυτό. Το θέλω κι εγώ για το τζάμι πάνω. Με 4,30 ρε εσύ. Το άλλο που έχει είναι τόσο ακριβό. Αυτό εδώ τι είναι? Όχι αυτό. Ναι, αυτό το άλλο για το παρμπρίζ είναι. Αυτό εδώ για το τζάμι.